Γεια σας, είμαι η Νατάσα Ικαρά, υπεύθυνη πολιτισμού, τουρισμού και επιχειρηματικότητας της δεύτερης κοινότητας. Έχω πολύ μεγάλη χαρά να ανοίξουμε το πολιτιστικό μας κέντρο για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια αγώνων για να έχει ένα πολιτιστικό κέντρο η δεύτερη κοινότητα. Και με χαρά έρθε ο Λούις εδώ, ο εθελοντής μας από τη Βαλένθια, να μας κάνει αυτή τη μεγάλη και πολύ καλή τιμή για την έκθεση αυτή που είναι η αιώνια ζωή. Αφηγείται πάρα πολλά πράγματα από τον εαυτό του και που αγγίζουν και όλους εμάς και θα ακολουθήσουν πάρα πολλά πράγματα. Να μείνετε συντονισμένοι στη Β' Κοινότητα, έρχονται πάρα πολλά πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ. I'm Luis Bau, I'm a Spanish artist and I'm here doing the volunteers here in Thessaloniki, and I have set up an exhibition, Eternal Life, and I want you to come and to enjoy and to see that nice, deep, fruitful things can happen here as well in Thessaloniki. Feel welcome to come.